Λαμία στο Νοέμβριο. Ένα Ελληνόπουλο, κυρίες και κύριοι, 10 ετών, σαρώνει τους διεθνείς διαγωνισμούς στο σκάκι. Πρόσφατα στέφθηκε πρωταθλητής, κερδίζοντας το χρυσό μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Τουρνουά Σκακιού. Ο Ευγένιος Ιωαννίδης είναι μόλις 10 ετών και ήδη έφερε στην Ελλάδα ένα χρυσό πανευρωπαϊκό μετάλλιο στο σκάκι που κάνει περήφανος όχι μόνο τους γονείς του αλλά και όλους εμάς. Ευγένιος Ιωαννίδης. Έκανα 7 νίκες. Κατά τη μέση του τουρνουά έκανα μία ήττα και στην τελευταία παρτίδα έκανα μία ισοβαλία. Ήταν δύσκολα. Ήταν κάπως δύσκολα. Ο Ευγένιος έβγαλε αγωνιστικό δελτίο στα 6 του χρόνια. Σήμερα στα 10 του κατάφερε να κερδίσει το χρυσό στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα στην Αλμπένα της Βουλγαρίας ανάμεσα σε 118 συμμετέχοντες από 37 χώρες. Είναι πιο πολύ με πλάνο το σκάκι και πώς θα τα εφαρμόσει στην παρτίδα. Αγαπάει πολύ το σκάκι. Από μικρός είχε στα χέρια του τη Βασίλισσα, το άλογο και τον πύργο. Σήμερα κερδίζει ακόμα και τον προπονητή του. Μου αρέσει πολύ. Πάρα πολύ. Πριν 2 χρόνια που είχα πρωτοσχοληθεί εγώ μαζί του, είχα διαγνώσει ένα απίστευτο ταλέντο. Εκτός από το ταλέντο είναι και πάρα πολύ εργατικός. Δηλαδή μπορεί να υπάρξουν και μέρες όπου θα διαβάσει και 8 και 10 ώρες κάθε μέρα. Ο Ευγένιος πρωτοσχολήθηκε με το σκάκι σε ηλικία 5 ετών κατά τη διάρκεια καλοκαιρινών μαθημάτων στη ΧΑΜ. Εκεί βοήθησε παθήμα άλλα παιδιά μεγάλες ηλικίες που παίζανε σκάκι. Θα ήθελα να γίνω παγκόσμιος πρωταθλητής. Ο Ευγένιος Ιωαννίδης, που του αρέσει πολύ επίσης ο κινηματογράφος αλλά και να παίζει μπάσκετ, είναι και πολύ καλός μαθητής στο σχολείο. Διασκέδασε στη γειτονιά.